Στο Ανθή Καραγιάννη, στην Καβάλα, η τοπική ομάδα υποδέχτηκε τον Ολυμπιακό σε ένα μάτς με αρκετές απουσίες για τις δύο ομάδες, κυρίως για τους γηπεδούχους Σονιάτσι, Καρδόσο, Νταρσβίλ και Αμπντούν. Απουσίασαν για την Καβάλα. Από την άλλη πλευρά, χωρίς Ριέρα και Ραούλ Μπράβο, ο Ολυμπιακός του Ερνέστο Βαλβέρδε, που μπαίνει επιθετικά στο μάτς και μόλις στο τρίτο λεπτό από την παλιά του Φουστέρ από διαγώνια θέση, ο Μιραλάς δεν θα μπορέσει να νικήσει τον Μάριο Γκαλίνοβιτς. Στην πρώτη φάση στο παιχνίδι, ο Ολυμπιακός έχει την υπεροχή, αλλά η επόμενη φάση θα έρθει στο 23. Ο Ρόμενταλ θα ζητήσει πέναλτι σε αυτή την προσπάθεια του Τόμασιτς. Εδώ δεν είναι offside στην παλιά του Αριέλη Μπαγάσα. Γυρισμένο σώμα, κολλημένο χέρι, δεν υπήρξε πέναλτι στη φάση αυτή για τον Τόμασιτς. Ο Τωροσίδης σε μια σέντρα σουτ με τη συμπλήρωση 29 λεπτών αγώνα δεν θα βρει το στόχο. Η Καβάλα απειλεί για πρώτη φορά στο 33. Ωραία ενέργεια του Βουτσίτσεβιτ. Το σουτ όμως θα φύγει ψηλά για τον Σέρβο μεσοεπιθετικό των γηπεδούχων, εκ των κορυφαίων της αναμέτρησης, όπως και ο Ντιέ για την Καβάλα, που εδώ απέφυγε όμορφα τον Μιραλάς. 36 λεπτά στο παιχνίδι, αντεπίθεση για τους γηπεδούχους. Η μπάλα θα φτάσει στον Δρόσο, στο κέντρο της περιοχής είναι ο Βουτσίτσεβιτς. Θα τελειώσει μόνος του τη φάση όμως ο νεαρός εξτρέμ. Η μπάλα θα φύγει πάνω από την εστία του Πάρδο και ο Ολυμπιακός στο 39. Μια σέντρα του Ρόμενταλ από την άλλη πλευρά για τον Φετφατζίδη. Έχει απέναντί του τον Πετκάκη. Θα του κάνει ωραία προσποίηση ο μικρός. Πέναλτι από τον αμυντικό της Καβάλας. Το κερδίζει ο Ολυμπιακός με τη συμπλήρωση 40 λεπτών αγώνα. Είδε και κίτρινη κάρτα ο Πετκάκη σε ένα απρόσωπτο μαρκάρισμα. Εκτελεί ο Φουστέρ. Ο Ισπανός στέλνει από τη μία γωνία την μπάλα, από την άλλη τον Μάριο Γκαλίνοβιτς. 0-1 στο Ανθή Καραγιάννη. Πρώτο γκολ του Ολυμπιακού επί της Καβάλας στην τελευταία διετία. Πρώτο εύστοχο πέναλτι μετά από 3 χαμένα για τους Ερυθρόλευκους στο φετινό πρωτάθλημα και τρίτο γκολ για τον Νταβίτ Φουστέρ στη σεζόν. Στο 62ο λεπτό προσπάθησε να απαντήσει η Καβάλα σουτ του Βουτσίτσεβιτς. Η μπάλα πέρασε πάνω από την εστία του Πάρδο. Οι γηπεδούχοι που είχαν την υπεροχή σε αυτό το διάστημα της αναμέτρησης. Έχουμε φτάσει στο 63. Ωραία εναλλαγή. Το σουτ του Ογκμπέτσε θα καταλήξει πάνω στον Πάρδο. Το πάλεψαν οι γηπεδούχοι απέναντι σε έναν μέτριο Ολυμπιακό στο δεύτερο ημίχρονο. Ακόμη μια προσπάθεια. Οι Ερυθρόλευκοι δεν μπορούν να βγάλουν την μπάλα από την περιοχή τους. Στο 75 το σουτ του Ντικρόκ μπλόκαρε και σε αυτή την περίπτωση ο Ισπανός θερματοφύλακας του Ολυμπιακού, που απειλεί το 85 για πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο. Το σουτ του Μιραλάς κόντρα στον Ντουγκλάου, κόρνερ από τον Γκαλίνοβιτς. 86 λεπτά συμπληρωμένα, ατομική προσπάθεια του Αβραμ Παπαδόπουλου, η μπάλα θα φύγει out και η Καβάλα που θα απειλήσει για τελευταία φορά με τον Πετκάκη να κάνει ένα γύρισμα προς τη μικρή περιοχή. Ο Μωυσές Ουρτάδο είναι αυτός που έβαλε την προβολή. Ευκαιρία για τους γηπεδούχους εδώ, η αμφιβολία υπέρ του επιτιθέμενου, άφησε ο βοηθός. Η προβολή του Μωυσές, ο Ολυμπιακός πήρε εν τέλει τη νίκη στο Ανθή Καραγιάννης. Αυτό ήταν το ζητούμενο σε ένα μέτριο ποιοτικά παιχνίδι. Και επίσης είναι γεγονός πως η Καβάλα είναι μια ομάδα που δυσκολεύει πολύ τους αντιπάλους της. Και όταν ήρθαμε εδώ πέρα, ξέραμε πως θα υποφέραμε για να κερδίσουμε. Όσον αφορά τη δικαιοσύνη των αποτελεσμάτων, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε πολύ. Γνωρίζαμε πως. Πως σήμερα θα ήταν πολύ δύσκολο, γιατί οι περισσότερες μεγάλες ομάδες που ήρθαν εδώ, παρόλο που ο ΠΑΟΚ κέρδισε και ο Άρης το έκανε στην πρώτη αγωνιστική, οι περισσότερες το καταφέραμε με πολύ μεγάλη δυσκολία και οι περισσότερες χάσανε. Εμείς προσπαθήσαμε να έχουμε σωστή αμυντική λειτουργία, προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε στην επίθεση. Η Καβάλα είχε επίσης κάποιες ευκαιρίες, είχε κάποια μακρινά σουτ. Στο δεύτερο ημίχρονο, αν θυμάται καλά, είχε μια πολύ καλή ευκαιρία. Το παιχνίδι ήταν ισορροπημένο κατά τη γνώμη του. Ίσως εμείς δημιουργήσαμε λίγο περισσότερο κίνδυνο. Γνωρίζαμε από την αρχή ότι δεν θα ήταν ένα εύκολο παιχνίδι κοντά στον Ολυμπιακό. Γνωρίζαμε ότι σήμερα το καθήκον μας θα ήταν πολύ δύσκολο, μην έχοντας τις υπηρεσίες του Καρδούζου, του Ονουάτσι και του Αμπντούν, παίκτες οι οποίοι δίνουν ποιότητα στην ομάδα μας. Αναλύοντας τώρα το παιχνίδι, μπορούμε να πούμε ότι κάναμε κάποιες ευκαιρίες οι οποίες θα μπορούσαν να μπούμε μοίρες για τον αντίπολο, θα μπορούσαμε δηλαδή να έχουμε σκοράρει κάποιο τέρμα. On s'est battu jusqu'à la fin du match. Αγωνιστήκαμε στο τέλος του αγώνα. On voulait égaliser à tout prix. Θέλησαμε να ισοφαρίσουμε ακόμα και στο τέλος. Mais on a tombé aujourd'hui contre une équipe olympique. Olympiakos est très motivé aussi.
Δυστυχώς πέσαμε όμως σήμερα σε μια ομάδα με πολύ μεγάλο κίνητρο, που είχε κίνητρο σήμερα τον Ολυμπιακό, όπως και εμείς βέβαια είχαμε κίνητρο για την νίκη σήμερα. Je dirais que c'est une équipe qui a mieux maîtrisé mon jeu, peut-être le jeu avec les ballons. Μια ομάδα η οποία σήμερα κοντρολάρισε πιο πολύ τον αγώνα από εμάς. L'équipe dangereuse au contre-attaque. Μια ομάδα κυρίαρχη στον αγωνιστικό χώρο, η οποία ήταν πολύ επικίνδυνη στις κοντρεπιθέσεις. Donc, dans l'ensemble, en regardant ces scores, on peut être bien sûr déçu, mais je crois que Olympiakos a montré aussi des bonnes choses. Σίγουρα βλέποντας το αποτέλεσμα μπορούμε να πούμε ότι είμαστε απογοητευμένοι, αλλά δεν μπορούμε να παραλύσουμε το γεγονός ότι και ο Ολυμπιακός ήταν μια καλή ομάδα, είναι μια καλή ομάδα και έδειξε καλά θετικά στοιχεία σήμερα. Είμαστε ευχαριστημένοι, κρατάμε τους τρεις πόντους. Πιστεύω ότι κατά διαστήματα παίξαμε και καλό ποδόσφαιρο, αλλά πρέπει να δώσουμε πολλά παραπάνω για να έχουμε καλύτερη συνέχεια. Είμαστε μαζί με τον Παναθηναϊκό στην πρώτη θέση. Εντάξει, και βαθμολογική διαφορά θα είχαμε υπέρ μας, θα είχαμε πάλι άγχος, γιατί το πρωτάθλημα δεν τελειώνει σε μια αγωνιστική. Αυτό που πρέπει να κοιτάμε εμείς είναι αγώνα με αγώνα, να παίρνουμε τους τρεις πόντους για να καταφέρουμε στο τέλος να επιτεύξουμε τους στόχους μας. Ήταν 70-80 άτομα από την Σερβία, ξέρετε, για την Εθρό Αστέρα, για την Τέλεια και για τον Gate 7, και εντάξει, στο τέλος πήγαινα εκεί, του ζέντωσα, αυτό υπάρχει χρόνια και πιστεύω θα υπάρχει ακόμα και περισσότερα, και ήθελα να και να τις ευχαριστώ από την δικό μου πλευρά και αυτό, γιατί ήρθανε αυτό το μεγάλο ταξίδι, τι κάνανε, και εντάξει, πιστεύω ότι είναι πολύ ευχαριστημένοι.